Ονομάζομαι Βάσο Μαράκα, είμαι πρόεδρος στα άτομα με σκλήρυνση κατά πλάκας που έχει έδρα το Ελληνικό και που έχει περίπου 2.000 μέλη και είμαι και πρόεδρος στην Πανελλήνια Ομοσπονδία Ατόμων με σκλήρυνση κατά πλάκας που είναι κάτω από την ομπρέλα της, είναι 8 σύλλογοι και είναι και υποένταξη, είναι σύλλογοι από όλη την Ελλάδα και είναι και υποένταξη άλλοι 4 σύλλογοι που περιμένουμε τώρα να έρθουν στην αγκαλιά της Ομοσπονδίας. Να σας πω 2 λόγια για τη ζωή μου. Εργάστηκα 25 χρόνια στο Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας. Ήμουνα πάντα σε θέσεις διοίκησης, ήμουνα σε μια πάρα πολύ ευαίσθητη υπηρεσία. Είχα αποσπαστεί στον Οίκο Ναύτου, που προσέχει ή ενδιαφέρεται, αν θέλετε να το πω καλύτερα, την υγεία των ναυτικών και των οικογενειών τους. Ήταν ένα πάρα πολύ καλό ξεκίνημα για μένα για αυτό που κάνω τώρα. Μια ευαίσθητη θέση, γιατί ο ναυτικός έλειπε και η γυναίκα στήριζε την οικογένεια και τα παιδιά, οπότε έπρεπε να τους αγκαλιάζουμε και να τους δείχνουμε πολύ αγάπη. Όσο εργαζόμουν ήμουν καλά. Όταν λοιπόν σταμάτησα να εργάζομαι, με επισκέφτηκε η πολλαπλή σκλήρυνση. Σκοπός μου πάντα ήταν το καλύτερο για τον συνάνθρωπο, έτσι ξεκίνησα και από την υπηρεσία μου, το καλύτερο για τον συνάνθρωπο και το καλύτερο και η καλή πρόθεση που μπορούσα να έχω για όλο τον κόσμο. Όταν λοιπόν συνειδητοποίησα την ασθένεια, την ξεπέρασα, σας μιλάω ειλικρινά, δεν με άγγιξε, την προσπέρασα, έβαλα δύναμη και έτσι ασχολούμαι πάρα πολλά τώρα χρόνια με αυτό το κομμάτι που λέγεται πολλαπλή σκλήρυνση. Η πολλαπλή σκλήρυνση μπορεί να μας εμποδίζει, όμως δεν μας σταματά. Ασχολήθηκα με τον εθελοντισμό, που ο εθελοντισμός είναι μια φιλοσοφία ζωής, διαπνέεται από ιδεώδη, από σωστά ιδεώδη, δεν είναι εύκολο, δεν είμαι έμιστη, δεν είμαι πολιτικός, όλη την ημέρα ασχολούμαι για αυτό που ο Θεός μου το έστειλε να ασχοληθώ και το κάνω καλά. Προσπαθώ να το κάνω πάρα πολύ καλά. Κάποια στιγμή, όταν είχα μια πάρα πολύ μεγάλη στεναχώρια, έφυγε ο σύζυγος για ψηλά, για τους ουρανούς, λύγησα. Όμως, η αγάπη που πήρα από τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας, από τους φίλους μου, από τα μέλη του συλλόγου, με έκαναν, ενώ κάθισα εκείνη την περίοδο σε αναπηρικό αμαξίδιο και με τη βοήθεια ενός πάρα πολύ καλού φυσιοθεραπευτή έχω κατορθώσει αυτή τη στιγμή να κινούμε με πι και πολλές φορές και με μπαστούνι, πάντα όμως να κρατάω και κάποιον άλλο. Κατόρθωσα να βάλω τα πράγματα στη σειρά, να πω ότι όλα τα πράγματα έχουν αρχή και τέλος. Πάντα σε κάθε ζευγάρι ο ένας φεύγει, ο άλλος μένει, το σκέφτηκα καλά. Έπρεπε όμως εγώ, έχω ταχθεί για να προσφέρω και δεν έπρεπε να λυγίσω. Δεν έπρεπε εγώ να είμαι η πρόεδρος που όλοι με βλέπουν και όλοι παίρνουν θάρρος από μένα, να είμαι σε αναπηρικό αμαξίδιο. Ήταν αδιανόητο. Αυτό λοιπόν γι' αυτό λοιπόν το κομμάτι με βοήθησε πάρα πολύ η φυσιοθεραπεία και ένας φυσιοθεραπευτής που με έχει φέρει σε αυτό το σημείο που σας λέω τώρα, αυτή τη στιγμή. Κινούμε και με πι και κινούμε και με μπαστούνι, με βακτηρία, αλλά να κρατάω λίγο και κάποιον άλλο. Το επόμενο βήμα είναι η βακτηρία μόνη της. Συγχρόνως με τη δουλειά μου είχα και οικογένεια και τα κατάφερα επάξια.
οι θέσεις πάντα που έχοντας σαν ορόσιο μου είπα το καλύτερο αύριο για τους συνανθρώπους μου, έτσι έχω ξεκινήσει. Και ο εθελοντισμός είναι κάτι που μου δίνει δύναμη. Έρχεται μέσα από την ψυχή μου. Το θέλω πάρα πολύ. Με γεμίζει. Με κάνει έναν άνθρωπο που έχω πληρότητα. Δεν μπορώ να ζήσω χωρίς να προσφέρω. Νιώθω πολύ τυχερή που βιώνω αυτούς τους δύο ρόλους, της Προέδρου στο Σύλλογο Ατόμων και της Προέδρου στην Πανελλήνια Ομοσπονδία. Όμως δεν σταματώ εδώ. Έχω και ένα άλλο ρόλο, τον αγαπώ πάρα πολύ. Είμαι σε μια ομάδα ατόμων που προσφέρουν δείπνο αγάπη στους άστεγους. Ξέρετε πόσο με αγγίζει και αυτός ο ρόλος. Το θέλω. Είναι κάτι που το θέλω και που το αγαπάω πάρα πολύ. Θα ήθελα να συμβουλεύσω ότι τίποτα δεν είναι αδύνατο, φτάνει να πιστέψουμε στη δύναμη της ψυχής και του μυαλού μας. Δεν με εμποδίσει να ζήσω τη ζωή που ονειρεύομαι εις κλείσει κατά πλάκας και αν θέλεις να με βοηθήσεις, ξεκίνα από το να με κατανοήσεις. Η σκλήση κατά πλάκας είναι ένα αυτοάνωσο νόσημα. Πλήττει περισσότερο τις γυναίκες από τους άντρες. Υπάρχουν μύθοι για τη σκλήση κατά πλάκας. Η σκλήση κατά πλάκας δεν είναι κληρονομική. Δεν είναι μεταδοτική νόσος. Μπορούν οι γυναίκες να τεκνοποιήσουν πάντα με τη συμβουλή του γυναικολόγου τους και του νευρολόγου. Ήδη εμείς στο Σύλλογο έχουμε ένα ζευγάρι που έχει και ο άντρας σκλήση κατά πλάκας και η γυναίκα σκλήση κατά πλάκας και παντρευτήκαν και έχουν κάνει ένα υγιέστατο κοριτσάκι. Είναι η μασκό του Συλλόγου. Δεν προκαλεί μυϊκή ατροφία σκλήση κατά πλάκας. Φτάνει να την προσέχεις, να ασκείσαι, να είναι σωστή διατροφή όσο γίνεται, να κολυμπάς, το κολύμπι είναι πάρα πολύ σημαντικό και βοηθάει πάρα πολύ και δεν οδηγεί στην ανεργία. Όλα εμείς τα άτομα μπορούμε να εργαστούμε και μάλιστα έχω ζητήσει από το Κοινοβούλιο και σε ραδιοφωνικούς σταθμούς που έχω μιλήσει, οι βουλευτές και οι υπουργοί να προσλαμβάνουν άτομα με σκλήση κατά πλάκας. Ας έχουν μια κινητική δυσκολία, δεν πειράζει. Ας τους παίρνουν ένα τετράωρο, αντί να παίρνουν από τις διάφορες υπηρεσίες, τις δημόσιες υπηρεσίες και να διαμαρτύρονται ότι δεν έχουμε υπαλλήλους, γιατί έχουν φύγει, γιατί τους έχει πάρει ο υπουργός ο ένας, ο υπουργός ο άλλος. Μπορεί να ξεπεραστεί με δύναμη ψυχής και θέλησης, όσο γίνεται περισσότερο. Βρίσκει τα άτομα στην παραγωγική ηλικία, μεταξύ 20 και 30 ετών, αν και τώρα τελευταία έχουμε και σε μικρότερη ηλικία. Έχουμε και 16 και 18 ετών. Για όλα αυτά όμως θέλουμε τη βοήθεια των τριγύρων, της οικογένειας και των φίλων μας που είναι κοντά μας. Κοιτάμε τα μάτια, δεν θέλουμε ήκτο, θέλουμε να μας αντιμετωπίζετε όπως τους φίλους σας τους άλλους και τους γνωστούς. Είμαστε μια χαρά, προχωράμε, παίρνουμε δύναμη ο ένας από τον άλλον, δεν λυγίζουμε, δεν κλαίμε, δεν στεναχωριόμαστε. Άλλωστε η κυρία Πλάκα, η κυρία σκλήση κατά πλάκας, την έχουμε τώρα παρέτσα και μαζί θα πορευτούμε.